Εδώ είμαστε πάλι. Έχουμε το θέμα μας για την εκμετάλλευση των τραπεζών εναντίον των δανειοληπτών. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Νικολόπουλο Νίκο, βουλευτής ανεξάρτητος. Του σταυρόντιξε, του είπε δεν μου κάνετε. Συνεχίζει την πορεία μόνος του μέχρι να δει ο άνθρωπος πώς θα ενσωματωθεί στην πολιτική δράση. Περισσότερο από όσο είναι. Έχουμε επίσης τον κύριο Τσίπα, ο οποίος ανέδειξε το θέμα των τραπεζών περισσότερο από τους άλλους, γιατί ακροθυγώς είχε θυγεί αυτό το θέμα, όμως δεν ήταν επαρκές, ενώ ο κύριος Τσίπας με την παρησία που είχε και με την ελευθερονομία που μας έχει προσφέρει ο σταθμός και ο κύριος Παπα-Νικόλας τις τελευταίες εβδομάδες ανεδείχθη το θέμα. Και επίσης να κάνουμε μία στον κύριο Σακά, ο οποίος κύριος Σακάς επεξεργάστηκε το θέμα νομικά και είδε ότι έχει τη νομική ευστάθεια που χρειάζεται και είπε ότι όχι μόνο αυτά που λέτε, αλλά ακόμη περισσότερα πρόκειται για κακούργημα και κατά συρροήν, και μας έχει κιόλας κάνει την τιμή ο κύριος Σακάς να έχουμε κάνει εκπομπή μαζί του και να έχει συμμετάσχει σε αυτό το θέμα, στην ανάδειξή του. Ως προς τον κύριο Νικολόπουλο, αυτό που από νωρίτερα εγώ δεν είχα πρόχειρα στη μνήμη μου είναι ότι ήδη έχει συστήσει ο κύριος Νικολόπουλος το χριστιανοδημοκρατικό κίνημα και μάλιστα αν θελήσει θα μας πει και δύο λόγια και γι' αυτό. Λοιπόν, πρωτού μπούμε στο θέμα μας, η γραμμή δυστυχώς έκλεισε, φαίνεται κάποιος λόγος υπεράνω της τελείσεως του κυρίου Κουφάλη, ανάγκασε τον κύριο Κουφάλη να κλείσει τη γραμμή. Θα έχει ενδιαφέρον πάντως αν βγει και πάλι ο κύριος Κουφάλης. Μιλάμε για μια ζημία. Πράγματι εδώ και αν ήταν σε μια στημένη υπόθεση που την έζησαν μεν χιλιάδες ή και εκατομμύρια Έλληνες, αλλά άλλο να την ακούς όπως ο ίδιος τώρα βγήκε επώνυμα να λέει το δράμα του, πως ουσία τον κορόιδεψαν, πως όταν μπήκε σε μια κρατική μεγάλη τράπεζα πίστεψε ότι δεν μπήκε σε ένα γραφείο τοκογλύφων, πίστεψε ότι κάθε πληροφορία που θα του έλεγαν θα ήταν σοβαρή, θα είχε την εγγύηση του κράτους. Και σήμερα σε τέτοιες συγκλονιστικές καταγγελίες να μην υπάρχει χρόνια μετά κανένας που να έχει πληρώσει είτε για τις φούσκες του χρηματιστηρίου, είτε γιατί οι συνταξιούχοι από σήμερα θα έχουν μια καινούρια μείωση της τάξης του 15%, γιατί τα αποθεματικά τους τα έριξαν και εκείνοι τότε αγοράζοντας μετοχές είτε της αγροτικής είτε οποιασδήποτε άλλες, περιμένοντας ότι θα πάρουν παραπάνω λεπτά. Ήταν η χρυσή εποχή της φούσκας, του κυρίου Στουρνάρα που τον έχουμε σήμερα και του κυρίου Σιμίτη και του κυρίου Γιάννου Παπαντονίου. Αυτή η καλή παρέα που θέλει τώρα ο κύριος Σαμαράς να τους βάλει στο καινούριο κόμμα. Εγώ θα παρακαλούσα το κοντρόλ να ξαναπάρει τηλέφωνο τον κύριο Κουφάλη και να τον παρακαλέσουμε, αν έχει τη δυνατότητα, να ξαναβγεί στη γραμμή μας. Υπάρχουν περιπτώσεις που έχουν χαθεί χρήματα μέχρι και 500.000 ευρώ. Αν γνωρίζει κάποια πράγματα ο κύριος Κουφάλης, θα του ήμασταν ευγνώμονες να βγει και να μας πει ό,τι γνωρίζει σχετικά με τις καταχρήσεις των τραπεζών. Λοιπόν, να δούμε εδώ πέρα στον επενδυτή Σάββατο 17-18, Κυριακή Σάββατο και Κυριακή Νοεμβρίου του 12, ο επενδυτής καμπάνες σε τράπεζες για αθέμητες πρακτικές, μεταξύ πολλών άλλων, έτσι, μεταξύ πολλών άλλων. Παρέμβαση του συνηγόρου του καταναλωτή για παράνομες χρεώσεις. Λοιπόν, επάνω στο θέμα μας, δεν είναι δικά μας αποκοίηματα όλα αυτά. Έχει γίνει το θέμα πια αβάσταχτο και νομίζω ότι ήρθε η ώρα πια να σκάσει η φούσκα των τραπεζών και να δούμε το μέγι γενέστε. Ναι. Λοιπόν, θέλετε να ολοκληρώσετε κάτι, κύριε Νικολόπουλε, ή να δώσουμε το λόγο στον κύριο Τσίπα? Στον κύριο Τσίπα να δώσετε το λόγο, αλλά να πω πάντως ότι δεν πίστευα μέχρι πρότινος πως μπορεί να έχουν ενημερωθεί πρωθυπουργοί, αρχηγοί κομμάτων, υπουργοί, εισαγγελείς, το ΣΔΟΕ, μέχρι ότου έφτασε στα χέρια μου από το Εθνικό Ινστιτούτο Χρηματοπιστωτικών Ερευνών, το ονομαζόμενο είχε, που εδρεύει στην Αμερική και εδώ διευθύνει ένας Έλληνας, ο κύριος Τάκης Χριστοδουλόπουλος. Έφτασαν στα χέρια μου τα εξώδικα που έχει πάρει από τον Γιώργο τον Παπανδρέου ως πρωθυπουργό, από τους υπουργούς, τους προηγούμενους, τους νυν, τους επόμενους, όπου τους λέει. Με αυτό σταματώ, γιατί πρέπει να ακούσουμε και εγώ κυρίως όσα σημαντικά και ενδιαφέροντα προφανώς θα έχει να μας πει ο κύριος Τσίπας. Ξέρετε πόσο συνεκτιμήθηκε ότι είναι το προϊόν συνολικά αυτού του εγκλήματος
όπου γράφεται στο εξώδικο, που δόθηκε δηλαδή στον Έλληνα Πρωθυπουργό, στους υπουργούς και στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, 35 εκατομμύρια ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, κοιτάζω τα χαρτιά μου γιατί θέλω να είμαι πραγματικά ακριβέστερος, αλλά είναι συγκλονιστικό. Είναι δυνατόν να ξέρουν ότι τόσα εκατομμύρια παρανόμως έχουν κλέψει οι τράπεζες και αυτό το προϊόν του εγκλήματος μπορεί να γυρίσει πίσω ως ανακούβιση, αν θέλετε, αυτή την ώρα, όπου οι πολίτες καλούνται να δώσουν το δίλεπτο της χήρας. Τι να πω. Ωραία, συγχωρήστε με κύριε Νικολόπουλε και κύριε Τσίπα επίσης και στους τηλεθεατές μας, μην ανησυχείτε. Είναι τόσο μεγάλο το θέμα που δεν αρκεί ούτε μία ούτε δύο εκπομπές, αλλά προς το παρόν σας παρακαλώ την ανοχή σας για λίγο να ακούσουμε με πολύ σεβασμό και προσοχή τον κύριο Κουφάλη, ο οποίος είναι πάλι στην γραμμή μας. Ευχαριστώ. Κύριε Κουφάλη. Ναι, ναι. Ναι, σας παρακαλώ πολύ, συνεχίστε το λόγο σας και ζητάω συγγνώμη για τη διακοπή που υπήρξε λόγω του διαλύματος. Εντάξει, εντάξει. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο σημείο εκείνο που λέγαμε ότι η Αγροτική Τράπεζα με το έτσι θέλω τις 1000 μετοχές που είχε κάποιος τις έκανε 100. Στη συνέχεια εξέδωσαν νέες μετοχές, προνομιακές όπως τις ονόμασαν, και τις έδωσαν στους παλιούς μετόχους 1/13. Όσοι λοιπόν ξανά έπεσαν στην παγίδα αυτή, έχασαν και τα υπόλοιπα χρήματά τους. Έχουμε 4 λεπτά ακόμη, κύριε. Ναι, με αποτέλεσμα σε λίγες ημέρες η αξία των παλιών και των νέων μετοχών να μηδενιστούν και να μην υπάρχει καμία απολύτως πιθανότητας αποκαταστάσεως ή έστω και μερικής συμπαραστάσεως αυτών των κατεστραμμένων. Στη συνέχεια και σε εφαρμογή του σκανδαλώδες, του σατανικού αυτού θα λέγαμε σχεδίου που επενόησαν, χώρισαν την τράπεζα σε καλή και σε κακή. Την καλή την πούλησαν μαζί με τα 2.500 υποκαταστήματά της και τις αμέτρητες απαιτήσεις της έναντι των αγροτών στην Τράπεζα Πειραιώς και τον κύριο Σάλα αντί πινακίου φακής. Εισέπραξαν μόνο 85 εκατομμύρια ευρώ, λες και πούλησαν μια μικρομεσαία εμπορική επιχείρηση. Με το κόλπο αυτό έφαγαν τα χρήματα των απλών ανθρώπων που τους εμπιστεύτηκαν εντελώς αθόρυβα και μέχρι σήμερα δεν έγινε η παραμικρή κίνηση από πλευράς κράτους και εξουσίας για να ερευνηθεί αυτή η φοβερή υπόθεση και να παραδοθούν οι υπεύθυνοι της τραγωδίας στη δικαιοσύνη. Έτσι κουκουλώθηκε και αυτό το θέμα, όπως συνήθως γίνεται για όλα τα παρόμοια. Κάποιο προσωπικό πάθημα έχετε? Πώς είπατε? Κάποιο προσωπικό πάθημα έχετε? Εγώ βεβαίως από αυτή την ιστορία, όπως προανέφερα, έχασα $500.000. Τόσα ακούμπησα, τόσα έχασα. Δεν ωφελήθηκα ούτε μία, δεν μου επιστράφει ούτε €1. Συγχωρήστε με, αλλά αν είμαι καλά πληροφορημένος, νομίζω ότι κατά τρόπο δόλιο σας παρέσυραν. Αν θέλετε πέστε κάτι, αν έχω... Σύμφωνοι, το είχα πει προηγουμένως, δεν ξέρω αν το προσέξατε. Διέδωσαν αυτοί ότι η τράπεζα αυτή θα αυξήσει κατά κάποιον τρόπο από τις δραστηριότητες τις μετοχές της από τα 4€ στα 6 και στη συνεχεία θα την πουλήσει σε ιδιώτες με αποτέλεσμα να ανακάμψει και να πάει πολύ πιο καλά. Το διέδωσαν όλα αυτά όμως... πεδίχθησαν φούσκες, άνθρακες. Το διέδωσαν ήταν σε προσωπικό επίπεδο, δηλαδή υπήρξε μια προσέγγιση σε προσωπικό επίπεδο και λέγοντας διάφορες ακριτομήθειες δήθεν ότι έτσι εμπιστευτικά σας είπαν ότι όχι μόνο δεν κινδυνεύετε αλλά θα κερδίσετε και κάποια χρήματα και σας είπαν δήθεν εμπιστευτικά. Ακριβώς έτσι έγινε. Ναι. Λοιπόν, τώρα δεν αποκαλύπτουν τίποτα, το κουκουλώσανε το θέμα. Προφανώς υπάρχει κάποια ένδειξη, δεν ξέρω κατά πόσον θα βγει στο φως στην επιφάνεια αυτής της τραγωδίας, τα αποτελέσματα, με αποτέλεσμα σήμερα να μην μπορεί να γίνει τίποτα και κανένας από τους όσους έχασαν τα λεφτά τους δεν ελπίζει σε τίποτα. Σημειωτέων δε ότι μέσα σε αυτό το βρώμικο παιχνίδι κρύβεται και η διαγραφή των χρεών
των κομμάτων και κυρίως των κομμάτων εξουσίας, τα οποία δεν ήταν και λίγα αυτά τα χρήματα που χρωστούσαν. Συγχωρήστε με κύριε Κουφάλη, με την άδειά σας και με πολλή αμηχανία σας διακόπτω το λόγο σας. Σας προσκαλώ στην εκπομπή μου την επόμενη φορά, ίσως θα τηλεφωνηθούμε, θα επικοινωνήσουμε. Επειδή το θέμα είναι πάρα πολύ μεγάλο, έχουμε επίσης να δούμε και κάποιο βίντεο. Θα σας παρακαλέσω λοιπόν να δεχτείτε την πρόσκληση αυτή, να μας τα πείτε από κοντά, εκ του σύνεγγυς, διαζώσεις, να είναι και πιο έτσι αντιληπτά. Συγχωρήστε με, πρέπει να κλείσουμε εδώ πέρα κύριε Κουφάλη και θα τα ξαναπούμε πάλι. Ναι, μισό λεπτό έχω να πω κάτι ακόμα. Σας παρακαλώ όσο που γίνεται πιο σύντομα. Για να κλείσω, ναι. Και θέλω να πω ότι με τις μεθοδεύσεις αυτές και με τις κομπίνες αυτές και τις απάτες των τραπεζών και της εξουσίας είναι ηλίου φαϊνότερο ότι η χώρα μας δεν θα μπορέσει να βγει από τα διέξοδα που την έχουν. Συγχωρήστε με. Λοιπόν, με την άδειά σας, σταματάμε εδώ πέρα. Εγώ έχω μια άλλη γνώμη. Πολλά μπορούν να γίνουν, πολλά μπορούν να αλλάξουν. Θα επανέλθουμε όμως. Παρακαλώ πολύ το κοντρόλ να περάσουμε σε ένα βίντεο που έχουμε από το ΣΔΟΕ και μετά διάλειμμα ή πριν, αναλόγως το πώς το κοντρόλ θα κανονίσει το χρόνο, τη ροή. Ευχαριστώ. Κύριε Τσίπα, έχετε ήδη αναδείξει το θέμα των τραπεζών σε σχέση με τους δανειολήπτες. Λέτε, υποστηρίζετε ότι υπάρχει υψηλή παραβατικότητα εκ μέρους των τραπεζών έναντι των δανειοληπτών και θα ήθελα να μου πείτε αυτά τα οποία ήδη έχετε πει και στο Contra Channel, να μου πείτε ποιο ακριβώς είναι το συγκεκριμένο πρόβλημα. Καταρχάς να ευχαριστήσουμε εκ βάθους καρδίας τον κύριο Κωνσταντίνο Παπα-Νικόλα για το γεγονός ότι μας έχει επιτρέψει στο κανάλι του να λέμε ελεύθερα τη γνώμη μας και να αναδεικνύουμε θέματα μείζωνος σημασίας για τον ελληνισμό. Εννοείται στην εκπομπή του κύριου Παπα-Νικόλα, για το κανάλι είναι στον κύριο Κουρία, αλλά όμως έχει δικαίωμα 2 ώρων την ημέρα. Σε εκπομπές λοιπόν του κύριου Παπα-Νικόλα. Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ και εξήγησα στον κύριο Πεχόνη και στον κύριο Μητσακίδη, τους 2 οικονομικούς αγγελείς που κοσμούν με τη δραστηριότητά τους στην ελληνική δικαιοσύνη, ότι οι ελληνικές τράπεζες όχι σήμερα, όχι από χθες, από το 1991 πράττουν πράγματα, κακουργήματα εις βάρος του ελληνικού λαού και συγκεκριμένα απάτη εις βαθμών κακουργήματος και τοκοβληθία εις βαθμών κακουργήματος με το να υπολογίζουν τον τόκο αυθαίρετα και παράνομα ως εάν το έτος να είχε 360 ημέρες και δεν διαιρούν δηλαδή με έτος 365 ημερών ή 366 ημερών. Αυτό λοιπόν οδηγεί στις διεθνείς αγορές στην εντύπωση ότι η πατρίδα μας είναι ένα ξέφραγο αμπέλι, ότι ουδής ενδιαφέρεται για το εάν καταλυστεύονται οι δανειολήπτες πελάτες και κυρίως ότι ουδής ενδιαφέρεται για το ότι τα αποτελέσματα των ελληνικών τραπεζών είναι εικονικά και πλασματικά. Γι' αυτό λοιπόν και υπάρχει εδώ και χρόνια μία δραστηριότης εις βάρος των τραπεζών με απαξία, υποβάθμιση και τις επιπτώσεις τις ζούμε και σήμερα με αποτέλεσμα ελληνικές τράπεζες ουσιαστικά να έχουν χρεοκοπήσει. Αυτό ήρθα και εξήγησα στους 2 οικονομικούς αγγελίες και την Πέμπτη στις 11.30 ώρα, 5η 2 Μαΐου, θα είμαστε εδώ για να του προσκομίσω και τα σχετικά έγγραφα με τη μηνυτήριο αναφορά. Μάλιστα. Αφορά σε κάθε είδους δάνεια ο τρόπος υπολογισμού που μου είπατε. Διαβεβαιώνω τις συνελληνίδες και τους συνέλληνες ότι ναι, αφορά πάσης φύσεως δάνεια. Είτε είναι στεγαστικά, είτε αλληλόχρονων λογαριασμών, είτε είναι καρτών, πάσης φύσεως δάνεια. Σε όλα παρανομούσα. Μα αυτό που λέτε είναι μια βόμβα, γιατί γνωρίζουμε και στην δημοσίευση στο πρωτοσέλιδο του πρώτου θέμα, το εφημερίδας πρώτο θέμα, το οποίο αναφέρεται σε επικείμενες ή ενδεχόμενες κατασχέσεις 110.000 σπιτιών από αρχές του 2014. Συνδέεται το ένα θέμα με το άλλο. Εγώ διαβεβαιώνω τον ελληνικό λαό ότι και αυτό είναι συνέχεια της παραβατικής δραστηριότητας. Πώς είναι δυνατόν να εκποιήσουν ακίνητη περιουσία δανειοληπτών που τα χρέη αυτά είναι πλασματικά, είναι εικονικά. Δεν ισχύει δηλαδή στην πραγματικότητα το ποσό το οποίο ζητάει η τράπεζα, είναι κατά πολύ λιγότερο. Άρα αυτός ο οποίος θα εκποιήσει περιουσία ελληνική θα έχει να αντιμετωπίσει ποινικά και τους 2 οικονομικούς αγγελίες, αλλά φυσικά και την ελληνική δικαιοσύνη.
Μάλιστα. Εδώ όμως ακούγονται και γραφεία δικηγόρων, γραφεία συμβούλων, μάλιστα υπάρχει και η Ένωση των Δανειοληπτών. Πώς τόσο καιρό δεν έχει αναδειχθεί το θέμα και το αναδεικνύει εσείς? Συμβαίνει κάτι, δεν το ξέρανε, δεν το βλέπανε, τι συμβαίνει, έχετε υπόψη? Κύριε Διαβάτη, διαβεβαιώνω κατηγορηματικά τον ελληνικό λαό ότι έχει στηθεί ένα παραμάγαζο ή πολλά παραμάγαζα εις βάρος των δανειοληπτών και των επενδυτών. Είναι παραμάγαζα τα οποία με το καλημέρα σου ζητούν 50, 60, 100 ευρώ εγγραφή και μετά αρχίζουν να δίνουν δουλειές σε δικούς τους δικηγόρους, συμβολιογράφους, κοράκια κλπ. Λοιπόν, εμείς παρέχουμε αυτή την υπηρεσία τη δωρεάν νομική προστασία χωρίς να παίρνουμε τίποτε και το κάνουμε αυτό σαν προσφορά προς την πατρίδα μας για να σωθεί ο ελληνικός λαός από στοχογλύφους, από απατεώνες, από επίορκους και από προδότες. Ευχαριστήσατε τον κύριο Παπανικόλα που σας επέτρεψε στην εκπομπή, στη δική του, να αναδειχθεί το θέμα. Είχατε κάνει άλλες προσπάθειες σε άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε άλλους φορείς ή απλά δεν ξεκινήσατε από κάπου αλλού και ξεκινήσατε από το Κόντρα Channel? Κύριε Διαβάτη, σας διαβεβαιώνω ότι είχα χτυπήσει την πόρτα σε πάρα πολλά και κρατικά και ιδιωτικά κανάλια. Κατάλαβα ότι επειδή οι σχέσεις τους με τις τράπεζες είναι σχέσεις δώσε μου τηλεοπτικό χρόνο και διαφήμιση και εγώ παρασιωπώ αυτά τα οποία είναι εξόφθαλμα και τα βλέπω, δεν μου επιτρέπανε να βγω να τα πω. Και πραγματικά εκ βάθους καρδίας και πάλι λέω ότι αφήνω θερμά συγχαρητήρια στον Κωνσταντίνο Παπανικόλα που μας επέτρεψε από ένα τόσο σοβαρό κανάλι να πούμε τη γνώμη μας και η ανταπόκριση του κόσμου πραγματικά είναι ραγδαία. Είναι πάνω από 8.000 αυτοί οι οποίοι έχουν έρθει οικογενειάρχες για να τους σώσουν. Και συνεχώς ο αριθμός αυτός αυξάνεται. Μάλιστα. Βέβαια εδώ να κάνουμε την σχετική αναφορά γιατί η ευθύνη για την πρόσκληση αφορά σε εμένα. Ο κύριος Παπανικόλας δεν γνωρίζει καν ότι έχουμε κάνει αυτές τις εκπομπές και ότι βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ. Ένα πράγμα είναι αυτό, είχα υποχρέωση να το διευκρινίσω. Και ένα δεύτερο ως τελευταία ερώτηση. Έχετε νιώσει κάποια φορά κάποια όφληση ίσως για να σας δωροδοκίσουν ή να σας φοβήσουν για το θέμα αυτό? Θέλω να διαβεβαιώσω τον ελληνικό λαό ότι όταν κάποιος είναι Σπαρτιάτης, φέρει το όνομα ενός πρωτομάρτυρος, έχει το επίθετο Τσίπας, το οποίο προέρχεται από ήρωα της Ελληνικής Επαναστάσεως, ο οποίος είχε και θάρρος και λεβεντιά και φιλότιμο επάνω του, τέτοιου είδους απειλές κλπ που κατά καιρούς έρχονται, είναι αμελητές, δεν τις υπολογίζω καθόλου. Εγώ Σπαρτιάτης μεγάλωσα με το αμήνο δε και μόνος, με το μολόν λαβέ, με το ήταν η επιτάς. Και ένα τελευταίο να πω σε όλους αυτούς οι οποίοι νομίζουν ότι θα μείνουν αλόβητοι, ότι έστεινουν γαρδίκης οφθαλμός, πώς θα πάνε τώρα. Αυτό σημαίνει ότι κάποια στιγμή έρχεται η νέμεσης και όλοι παίρνουν αυτό που τους αρμόζει. Αυτός ο οποίος άντεξε τη δόξα, αυτοί οι οποίοι χρηματίστησαν, θα πάνε να κάνουν παρέα στον κύριο Άκη, στον κύριο Βασιλάκη και στους άλλους γενικά στον Κουριδαλό. Πόσο καιρό δουλεύετε πάνω στο θέμα αυτό, κύριε Τσίπα? Από το 1998. Μάλιστα. Εγώ σας εύχομαι λοιπόν να είστε πάντα καλά. Αν είναι έτσι όπως τα λέτε, η πορεία στον χρόνο και της πράγματι θα το δείξει. Αν λοιπόν είναι τα πράγματα έτσι όπως τα λέτε, να δικαιωθείτε και σε αυτή την περίπτωση πλέον θα έχετε επιτελέσει εθνικό έργο και θα είσαστε ένας εθνικός ευεργέτης. Να είστε πάντα καλά. Σας διαβεβαιώνω ότι αυτή η χαρά που παίρνω και οι ευχές δεν μπορούν να αντισταθμιστούν με χρήματα, με χρυσάφια και με παλάτια. Αυτές δηλαδή οι ευχές των απλών ανθρώπων που μου λένε να σε καλά, να σε έχει καλά ο Θεός, αυτά κοστίζουν 3 εκατομμύρια για αυτούς τους αργυρώνητους και τους προδότες. Σας ευχαριστώ πολύ για τις ευχές σας. Και εγώ ευχαριστώ για τη συνέντευξη. Να είστε καλά.